Καλημέρα, καλησπέρα νέα Παναθηναϊκού για ακόμα μία ημέρα, ίσως το πιο σημαντικό βίντεο που έχουμε κάνει αυτή τη βδομάδα, γιατί έχουμε καυτά νέα για Bogdan Bogdanovic, ανανεωμένες πληροφορίες, όχι όλα όσα έχετε ακούσει αυτόν τον καιρό. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθετε όλα τα δεδομένα για αυτή τη μεταγραφή που είναι πολύ πιο κοντά από όσο νομίζετε. Πριν συνεχίσουμε, κάντε όλοι αυτή τη στιγμή like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μας και προφανώς γράψτε στα σχόλια εάν θα θέλατε να δείτε τον Bogdan Bogdanovic να αγωνίζεται στα πράσινα. Πριν μιλήσουμε για συμβόλαια, πριν μιλήσουμε για Obradovic, πριν μιλήσουμε για χρήματα, θέλω πρώτα να ξεκαθαρίσουμε κάτι που ακούγεται συνέχεια για την ασφάλεια υγείας στην Αμερική. Ναι, υπάρχει σοβαρό θέμα με τα χρόνια υπηρεσίας στο NBA. Ναι, για έναν παίκτη σαν τον Bogdanovic που πλησιάζει το όριο των πολλών χρόνων στην Αμερική, των 10 χρόνων, αυτό μπορεί να παίξει ρόλο, αλλά δεν είναι τόσο μαγικό όσο το παρουσιάζουν κάποιοι. Δεν είναι ότι ο παίκτης παίρνει ένα χαρτί και ξαφνικά έχει για πάντα απόλυτη καλύτερη ιδιωτική ασφάλεια υγείας για όλη του την οικογένεια, ανεξάρτητα από το τι θα γίνει στο μέλλον. Αυτά τα πράγματα συνδέονται με συλλογικές συμβάσεις, με συμφωνίες παικτών και λίγκας, με κανονισμούς που μπορούν να αλλάξουν στις επόμενες διαπραγματεύσεις. Το σημερινό πλαίσιο στη συλλογική σύμβαση που υπάρχει αυτή τη στιγμή, το 2023 έγινε, έχει συγκεκριμένη διάρκεια. Άρα δεν πρέπει να το παρουσιάζουμε σαν κάτι ιερό, σαν κάτι μόνιμο, που πολλοί λένε ότι ο Bogdanovic αν μείνει για το 10ο χρόνο θα πάρει την ασφάλεια υγείας για πάντα και η οικογένειά του. Παιδιά, ας ηρεμήσουμε λίγο. Δεν πρέπει να το παρουσιάζουμε σαν την απόλυτη χρυσή ασφάλεια που θα πλήρωνε ένας πάπλουτος άνθρωπος στην Αμερική για το καλύτερο δυνατό πακέτο. Μιλάμε για μια σημαντική κάλυψη, ναι. Μιλάμε για ένα πραγματικό όφελος. Μιλάμε για κάτι που ο παίκτης προφανώς το σκέφτεται, αλλά δεν είναι απαραίτητα κάτι που δεν μπορεί να καλυφθεί οικονομικά με άλλον τρόπο. Αν βάλεις κάτω πόσο μπορεί να κοστίσει μια πολύ δυνατή ιδιωτική ασφάλεια για τον ίδιο και την οικογένειά του για πολλά χρόνια, μπορείς να μιλήσεις για ένα ποσό σε βάθος χρόνου που θα μπορούσε να φτάσει κοντά στα 2 με 2,5 εκατομμύρια. Ίσως και παραπάνω, ανάλογα με το πακέτο, την οικογένεια, την ηλικία, τις καλύψεις και το πώς θα κινηθεί η αγορά υγείας στην Αμερική. Αλλά δεν είναι κάτι που πρέπει να μπούμε τώρα να αναλύσουμε. Εδώ είναι το πρώτο μεγάλο ζουμί της υπόθεσης, παιδιά. Έχει ακουστεί ανεπιβεβαίωτα ότι ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού μπορεί να είναι διατεθειμένος να βάλει περίπου 4 εκατομμύρια ως μπόνους, ως έξτρα χρήματα ή ως ειδική κάλυψη για τον Bogdan Bogdanovic, ακριβώς για να απαντήσει σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, αν ο Bogdanovic σκέφτεται μένω στο NBA για να εξασφαλίσω ιατρική κάλυψη για μένα και την οικογένειά μου, έρχεται ο Παναθηναϊκός και του λέει αυτό το κομμάτι δεν θα είναι λόγος για να μην γυρίσει στην Ευρώπη. Στο καλύπτω οικονομικά και σου δίνω 4 εκατομμύρια ευρώ μπόνους, τα οποία υπερκαλύπτουν την ασφάλεια υγείας την οποία θα κερδίσεις μένοντας στο NBA. Εντάξει, προφανώς αν θέλει ο παίκτης να χαλάσει και αυτά τα 4 εκατομμύρια κάπου αλλού, δεν είναι πρόβλημα του Παναθηναϊκού, αλλά μιλάμε για ένα ποσό το οποίο θα μπορέσει να τον υπερκαλύψει. Αυτή η πληροφορία δεν έχει επιβεβαιωθεί, έτσι. Είναι κάτι το οποίο έχει ακουστεί και δεν θα μου έκανε εντύπωση γιατί ξέρουμε πόσα χρήματα βάζει ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος στον Παναθηναϊκό. Προφανώς μιλάμε για μια πρόταση που χτυπάει τον βασικό λόγο που κρατάει τον Bogdanovic, θεωρώ εγώ, στην Αμερική. Αυτό αλλάζει τη συζήτηση, γιατί μέχρι τώρα ο κόσμος έλεγε δεν έρχεται, θέλει τη 10η χρονιά στο NBA για την ασφάλεια, θα έρθει μετά. Αν όμως ο Παναθηναϊκός του δίνει ένα συμβόλαιο τεράστιο για τα ευρωπαϊκά δεδομένα και πάνω από αυτό του καλύπτει, του υπερκαλύπτει, οριακά το διπλάσιο ποσό θα του δώσει για την ασφάλεια υγείας. Του υπερκαλύπτει λοιπόν την ασφάλεια υγείας. Τότε το επιχείρημα της Αμερικής δεν μικραίνει. Δεν πιστεύετε ότι μικραίνει? Δεν λέω ότι εξαφανίζεται, αλλά μικραίνει. Και όταν μικραίνει αυτό, θεωρώ ότι η περίπτωση του Παναθηναϊκού εκτοξεύεται. Υπάρχει ο Obradovic. Ο Obradovic δεν είναι τυχαίο όνομα για τον Bogdan Bogdanovic. Γιατί θα γυρίσει σε μια ομάδα στην οποία ο Bogdanovic θα έχει προπονητή αυτόν που τον έφτασε στην κορυφή, που σήκωσαν μαζί κούπα και θα μπορεί και να παίζει. Δεν θα έρθει για να παίζει 3, 4, 5 λεπτά, αν θα είναι 37 χρονών. Θα έρθει για να παίζει. 33 ετών είναι ο άνθρωπος. Μπορεί σίγουρα να παίξει ακόμα 3 χρόνια.
Πάμε για λίγο στο συμβολαιακό, γιατί είναι νομίζω κάτι που σας καίει. Ο Bogdanovic αυτή τη στιγμή είναι στους Clippers. Οι Clippers έχουν δικαίωμα να κρατήσουν τον Bogdanovic και για την επόμενη σεζόν. Δεν θα το κάνουν. Γιατί δεν θα το κάνουν? Γιατί ο Bogdanovic έχει ένα συμβόλαιο το οποίο είναι στα $16 εκατομμύρια. Αυτό σημαίνει ότι για μια ομάδα σαν τους Clippers και για έναν παίκτη σαν τον Bogdanovic αυτό το συμβόλαιο είναι υπερβολικά υψηλό, θα είναι ένα συμβόλαιο απίστευτης υπεραξίας, το οποίο δεν συνάδει με την κατάσταση που είναι αυτή τη στιγμή ο Bogdanovic. Οι Clippers αυτή τη στιγμή είπαν στον Bogdan Bogdanovic ότι κοίτα λίγο Bogdan, δεν θα σε ενημερώσουμε στις 26 Ιουνίου για το τι θα κάνουμε με το συμβόλαιό σου, θα σε ενημερώσουμε στις 29. Γιατί γίνεται αυτό? Διότι οι Clippers αυτή τη στιγμή ψάχνουν μια άλλη ομάδα από το NBA για να ανταλλάξουν τον Bogdanovic. Ψάχνουν μια ομάδα για να της προσφέρουν ένα πακέτο με έναν ή δύο παίκτες για να πάρουν άλλους δύο, να ξεφορτωθούν το μεγάλο συμβόλαιο του Bogdanovic. Δεν θεωρώ εγώ ότι θα βρεθεί εύκολα ομάδα η οποία θα δώσει τόσα χρήματα στον Bogdanovic και η οποία θα δώσει έναν ικανοποιητικό ρόλο στον Bogdanovic. Από εκεί και πέρα, αυτό ψάχνουν οι Clippers. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει, έχουν ακόμα 2 μέρες για να αποφασίσουν. Θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο το να γίνει trade, να γίνει ανταλλαγή ο Bogdan Bogdanovic σε άλλη ομάδα. Αν δεν τα καταφέρουν, στις 29 Ιουνίου θα πρέπει να ειδοποιήσουν τον Bogdan Bogdanovic ότι θα αποδεσμευθεί από το συμβόλαιό του και στις 30 Ιουνίου ο παίκτης θα είναι ελεύθερος. Οι ομάδες στο NBA, καλώς ή κακώς, κοιτάνε τον χώρο τους στο μισθολόγιο, κοιτάνε ευελιξία, κοιτάνε νεότερους παίκτες, κοιτάνε αν το συμβόλαιό του Bogdanovic ή του οποιοδήποτε Bogdanovic, του οποιοδήποτε παίκτη ταιριάζει στο σχέδιό τους. Και για τον Bogdanovic στα 16 εκατομμύρια δεν πιστεύω ότι υπάρχει ομάδα που να λέει χρειάζομαι ακριβώς αυτόν τον παίκτη, γιατί για να του δώσει κάποιος τόσα λεφτά θα πρέπει να είναι ομάδα που να πει χρειάζομαι ακριβώς αυτόν τον παίκτη. Ακριβώς τώρα σε αυτό το ποσό. Δεν λέω ότι είναι αδύνατο, λέω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γι' αυτό και η παράταση μέχρι τις 29 Ιουνίου δεν σημαίνει για μένα ότι υπάρχει ανταλλαγή. Σημαίνει ότι οι Clippers δοκιμάζουν την αγορά. Για μένα θα έλεγα ότι την παρακαλάνε την αγορά, προσπαθούν να βρουν κάτι για να ξεφορτωθούν τον Bogdanovic. Εδώ, για μένα, είναι η πρώτη μεγάλη πιθανότητα υπέρ του Παναθηναϊκού. Αν δεν βρεθεί ανταλλαγή, η πόρτα ανοίγει πάρα πολύ. Ξαναλέω, είναι πολύ δύσκολο να βρεθεί ανταλλαγή, δεν είναι τόσο απλό. Δεν θα τον ανταλλάξουν. Είναι πολλά λεφτά, παιδιά. Και υπάρχουν νέοι παίκτες που έχουν όλο το μέλλον μπροστά τους, που με 2 καλές χρονιές μπορεί να εκτοξευθεί η αξία τους. Δεν είναι όλα τόσο απλά. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν έχει την τέλεια ευκαιρία να έρθει αυτή τη στιγμή και να πει στον Bogdan Bogdanovic ότι εγώ εδώ πέρα σε περιμένω μαζί με τον Obradovic για να πάμε ξανά μαζί στην κορυφή της Ευρώπης. Αυτό είναι το σημείο που αλλάζει όλη την υπόθεση. Ο Ζέλικο Obradovic. Ο Ζέλικο Obradovic είναι ο λόγος που αν έρθει ο Bogdan Bogdanovic στην Ευρώπη θα επιλέξει τον Παναθηναϊκό και όχι κάποια άλλη ομάδα. Ο Bogdanovic έχει βγάλει χρήματα. Δεν μιλάμε για παίκτη που κυνηγάει το πρώτο μεγάλο συμβόλαιο της ζωής του. Άρα για να αφήσει την Αμερική δεν φτάνει μόνο το ποσό. Εγώ σας είπα πριν ότι ο Παναθηναϊκός μπορεί να φτάσει να του δώσει ακόμα και 5 εκατομμύρια ετησίως, γιατί είναι ο Bogdanovic. Μπορεί να του το κάνει αυτό. Αν δεν κάνω λάθος, το ποσό που βλέπουμε για το NBA είναι προφόρων. Διότι κάθε πολιτεία έχει διαφορετικούς φόρους, το ποσό που βλέπουμε είναι προφόρων. Αυτή την εντύπωση έχω. Ενώ στην Ευρώπη μιλάμε καθαρό ποσό. Οπότε μάλλον αυτό το ποσό, ανάλογα και με την πολιτεία, μπορεί να πέσει. Από τα 16 μπορεί να πάει στα 12 και από τα 12 μπορεί να πάει στα 9. Αλλά δεν ξέρουμε και πού θα αγωνίζεται, οπότε δεν μπορούμε να το πούμε με σιγουριά αυτό. Αλλά δεν είναι τόσο μακριά, θέλω να πω, το ποσό που θα του δώσει ο Παναθηναϊκός με αυτό που θα πάρει στο NBA. Σε κάθε περίπτωση, στο NBA, αν μείνει, μπορεί να είναι βετεράνος ρόλου μέχρι εκεί. Να παίζει ανάλογα λεπτά σε σχέση με το σε ποια ομάδα θα είναι, έτσι. Δηλαδή, ανάλογα και με το βάθος της ομάδας, ανάλογα και με τις ανάγκες της ομάδας. Στον Παναθηναϊκό όμως, αν έρθει,
θα είναι κεντρικό πρόσωπο στην περιφέρεια. Θα είναι ο παίκτης που ο Μπράντοβιτς θα βάλει σε βασικό ρόλο, σε πολύ σοβαρό ρόλο. Θα είναι ο παίκτης που θα παίρνει τις κρίσιμες αποφάσεις. Θα είναι ο παίκτης που δεν θα κάθεται απλά στη γωνία για να περιμένει. Και αυτό μπορεί να τον τραβήξει, έτσι. Τώρα ας μιλήσουμε λίγο για το οικονομικό του Παναθηναϊκού. Για να φέρεις τον Μπογκντάνοβιτς δεν πας με συμβόλαιο φυσιολογικής προσέγγισης παίκτη Ευρωλίγκας. Δεν πας με 2 εκατομμύρια και του λες έλα. Εδώ μιλάμε για πακέτο που μπορεί να πάει σε επίπεδο τεράστιο, όπως είπα και πριν. Μπορεί να μιλάμε για καθαρές απολαβές κοντά στα 4 με 5 εκατομμύρια το χρόνο, ίσως και με extra bonus που αναφέραμε πριν, ίσως και με ειδική οικονομική κάλυψη για το θέμα της ασφάλειας. Όλα αυτά μπορούν να προσθεθούν σε ένα συμβόλαιο το οποίο πραγματικά, αν γίνει, πάντα θα είναι το μεγαλύτερο στην ιστορία του Παναθηναϊκού και το μεγαλύτερο, θεωρώ, στην ιστορία της Ευρωλίγκας. Αυτό που πρέπει να καταλάβει ο κόσμος δεν είναι το ότι ο Μπογκντάνοβιτς αφήνει 16 εκατομμύρια για τα 4 που θα πάρει στον Παναθηναϊκό. Είναι λάθος να το βλέπουμε έτσι. Πρώτον, τα 16 εκατομμύρια δεν υπάρχουν. Διότι αν οι Clippers δεν ενεργοποιήσουν το συμβόλαιό του για την επόμενη χρονιά, τέλος τα 16 εκατομμύρια. Δεύτερον, ξαναλέω, τα ποσά στην Αμερική είναι μεικτά. Όλα αυτά τα ποσά είναι πρώτων φόρων. Και ξαναλέω ότι στην Ευρώπη αυτός ο παίκτης θα έχει τελείως διαφορετική αντιμετώπιση από αυτή που θα έχει στην Αμερική. Το θέμα της ασφάλειας υγείας το είπαμε και πριν. Μπορεί ο Παναθηναϊκός να το καλύψει. Αν επιβεβαίω τις πληροφορίες, ναι, αλλά δεν το βρίσκω παράλογο. Γιατί αν ο παίκτης ντε και καλά το πρόβλημά του ήταν η ασφάλεια υγείας, δεν νομίζω ότι ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος θα του έλεγε δεν στην καλύπτω. Αν ο Μπογκντάνοβιτς έλεγε ξέρεις τι, θα το σκεφτώ να έρθω, αλλά η ασφάλεια υγείας είναι πολύ βασικό θέμα. Νομίζω ότι ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού θα μπορούσε όντως να το πει. Το πραγματικό ερώτημα δεν είναι NBA ή Παναθηναϊκός σε απλά χρήματα. Το πραγματικό ερώτημα είναι ποιο πακέτο καλύπτει περισσότερο αυτή τη στιγμή τη φάση της καριέρας του Μπογκντάνοβιτς. Για μένα ο Παναθηναϊκός είναι μια επιλογή η οποία μπορεί να του βγει χρυσή. Διότι μπορεί να γυρίσει και να γίνει στάρ της Ευρωλίγκας, μπορεί να γίνει παίκτης τον οποίο θα τον θυμούνται όλοι στην Ευρώπη και να αγωνιστεί ακόμα 4 χρόνια. Να κλείσει ένα τετραετές με τον Παναθηναϊκό. Μιλάμε για ένα τεράστιο ποσό. Θα είναι μια επένδυση του Παναθηναϊκού που θα ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Γιατί αν θα παίρνει αυτός ο άνθρωπος 5 εκατομμύρια το χρόνο, μιλάμε για 20 εκατομμύρια ευρώ τα οποία θα δοθούν στον Μπογκντάνοβιτς σε βάθος 4 χρόνων. Συν τα μπόνους θα φτάσουμε στα 24, 25, 26. Μιλάμε για πάρα πολλά λεφτά. Εγώ τώρα θέλω να το πάω και λίγο στο αγωνιστικό. Δεν μ' αρέσει να μιλάω μόνο για τα οικονομικά. Θέλουμε να πούμε ότι ο Μπογκντάνοβιτς δεν είναι απλά σουτέρ. Είναι παίκτης απόφασης. Είναι το πιο σημαντικό για μια ομάδα που στοχεύει Ευρωλίγκες. Διότι μπορεί να παίξει με την μπάλα, μπορεί να βγει από το screen, μπορεί να πάρει σουτ μετά από την κίνηση, μπορεί να διαβάσει την άμυνα, μπορεί να πασάρει στην αδύνατη πλευρά, μπορεί να χτυπήσει την αλλαγή, μπορεί να σου δώσει δεύτερη δημιουργία και αυτό στον Παναθηναϊκό είναι τεράστια υπόθεση. Ο Παναθηναϊκός έχει ήδη παίκτες που μπορούν να σκοράρουν, αλλά με Μπογκντάνοβιτς παίρνει κάτι πιο σπάνιο, ποιότητα σκέψης στην περιφέρεια για μένα. Παίρνει έναν παίκτη που δεν χρειάζεται να κάνει 10 ντρίμπλες για να επηρεάσει. Παίρνει έναν παίκτη που μπορεί να κάνει τη σωστή πάσα και να αλλάξει το παιχνίδι. Μπορεί να κάνει το σωστό σουτ, να μην βιαστεί, να διαβάσει την άμυνα του αντιπάλου. Σε μια ομάδα ο Μπράντοβιτς αυτό για μένα είναι χρυσάφι. Γιατί ο Μπράντοβιτς δεν θέλει απλά παίκτες που να βάζουν πόντους. Θέλει παίκτες που ξέρουν γιατί βάζουν τους πόντους. Που ξέρουν πότε να σουτάρουν και πότε να πασάρουν. Που μπορούν να καταλάβουν τον τρόπο επίθεσης του αντιπάλου. Που μπορούν να κάνουν μια σωστή άμυνα. Που μπορούν να κρατήσουν τις ισορροπίες σε όλο το παιχνίδι. Και ο Μπογκντάνοβιτς είναι τέτοιος παίκτης. Με αυτόν ο Παναθηναϊκός μπορεί να έχει σίγουρα μια περιφέρεια με περισσότερους δημιουργούς, μπορεί να έχει σχήματα όπου ο Σλούκας δεν κουβαλάει μόνος του τη μεγάλη απόφαση, μπορεί να έχει σχήματα όπου ο Ναν δεν χρειάζεται να πάρει κάθε δύσκολο σουτ, μπορεί σε κάθε περίπτωση να έχει έναν παίκτη που στα τελευταία λεπτά θα είναι ήρεμος, έμπειρος και πολύ επικίνδυνος. Και στην Ευρωλίγκα όλα όσα προαναφέραμε κοστίζουν πάρα πολύ. Τα μεγάλα παιχνίδια κρίνονται στις λεπτομέρειες.
στην τελευταία πάσα, στο shoot μετά από το screen, στο αν θα τιμωρήσει την αλλαγή, στο αν θα διαβάσει τη βοήθεια. Ο Μπογκντάνοβιτς αυτά τα έχει. Δεν είναι στο απόλυτο αθλητικό του ζενήθ, αλλά το μυαλό του, το shoot, η εμπειρία, αυτά δεν εξαφανίζονται. Το ρίσκο είναι προφανές, είναι 33. Έχει χρόνια στα πόδια του. Δεν μπορείς να τον πάρεις και να του ζητήσεις να μαρκάρει κάθε βράδυ το πιο γρήγορο αντίπαλο. Δεν μπορείς να τον βάλεις να κουβαλήσει όλη την αθλητικότητα της περιφέρειας. Δεν είναι αυτός ο ρόλος του. Θέλει δίπλα παίκτες με πόδια, με άμυνα, με ενέργεια. Θέλει σωστή διαχείριση. Θέλει να τον βάλεις εκεί που μπορεί να σε σκοτώσει. Όχι εκεί που μπορεί να εκτεθεί. Αυτό νομίζω όμως το ξέρει καλύτερα από όλους ο Ζέλικο Ομπράντοβιτς. Σε κάθε περίπτωση είναι ένας παίκτης τον οποίο θα ήθελαν πολλές ευρωπαϊκές ομάδες. Δεν θέλω να ασχοληθώ με τα σενάρια που αναφέρουν Παρτίζαν αυτή τη στιγμή. Ειδικά για αυτό το σημείο το θεωρώ πραγματικά κουλό, τελείως χαζό. Το να μιλάμε για τον Μπογκντάνοβιτς και την Παρτίζαν, για μια ομάδα η οποία δεν έχει πλάνο για να κατακτήσει την Ευρωλίγκα, για μια ομάδα η οποία τα επόμενα 3-4 χρόνια θα στοχεύει τουλάχιστον το mid-table, δηλαδή τη 10η θέση, την 9η θέση, στην καλή περίπτωση αυτά. Δεν νομίζω ότι ο Μπογκντάνοβιτς θα έφευγε από το NBA για να πάει σε αυτή την ομάδα επειδή απλά είναι από την πόλη του. Παιδιά, ο Μπογκντάνοβιτς είναι σε μια ηλικία στην οποία καλώς ή κακώς μπορεί να προσφέρει πολλά πράγματα. Ειδικά στην Ευρώπη μπορεί να προσφέρει άπειρα πράγματα. Είναι πολύ πεζούμενος στα 33 του. Έχει ακόμα 3 χρόνια μπροστά του μέχρι να μπορούμε ελεύθερα να μιλήσουμε για μια τελευταία μεταγραφή 1 ή 2 χρόνων στην πατρίδα του. Μέχρι τότε οι πιο ιστορικές ομάδες της Ευρώπης, η πιο ιστορική ομάδα της Ευρώπης μετά τη Real Madrid, αν θέλετε, ο Παναθηναϊκός, θα είναι αυτός που σε μια ενδεχόμενη επιστροφή του Bogdan στην Ευρώπη θα έχει τον πρώτο λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το συγκεκριμένο βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε όλοι ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μας και μια κοινοποίηση για να το δουν και οι φίλοι σας.